σε αυτή την πορεία και το ΑΠΟΕΛ, η περσινή πρωταθλήτρια. Βλέπετε πώς πανηγυρίζει ο κόσμος, πώς πανηγυρίζουν οι ποδοσφαιριστές, ο Γιοβάνοβιτς. Το ΑΠΟΕΛ που δέχτηκε γκολ εδώ απόψε πριν αρχίσει το παιχνίδι, στο τρίτο λεπτό. Έκανε πολύ καλή εμφάνιση απέναντι στην Παρτιζάν. Πήρε αυτό το αποτέλεσμα και με ασπίδα το 2-0 της Λευκωσίας πανηγυρίζουν όλοι εδώ. Το κοινό του ΑΠΟΕΛ εκτασιασμένο πραγματικά, ο ενθουσιασμός είναι πολύ μεγάλος. Τα πανηγύρια, οι Σέρβοι δείχνουν τον προπονητή τους στις δηλώσεις. Βλέπουμε τα γκολ και πάλι. Ο συνάδελφος, ο τεχνικός, ο Κύρος, έχει κάνει μια προσπάθεια. Κινήθηκε προς το μέρος. Οι παράγοντες του ΑΠΟΕΛ, ελπίζουμε κάποια στιγμή να έχουμε εδώ είτε τον πρόεδρο είτε κάποιο άλλο. Σε επανάληψη τα γκολ της αναμέτρησης. Και νομίζω για να κερδίσουμε χρόνο, και ελπίζω για πολλά χρόνια ακόμα. Και εννοείται ότι θα είμαστε για πολλά χρόνια πλέον. Θα συνεχίσουμε αυτή τη συνεργασία. Ωραία. Πρόεδρε, πείτε μας, αν μιλήσατε με τους ποδοσφαιριστές, τον Ιβάν Γιοβάνοβιτς, ξέρουμε ότι είστε διακριτικός σε αυτά. Ωστόσο, από την άλλη, πιστεύω, γνωρίζοντας σας, ότι κάποια κίνηση προς τον Ιβάν ή καλά για τους ποδοσφαιριστές θα κάνατε. Δεν έκανα τίποτα. Καμία. Καμία, έχετε το λόγο μου. Έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στον Ιβάν, απόλυτη εμπιστοσύνη στους παίκτες. Ήξερα τους έβλεπα κάθε μέρα στις προπονήσεις στο ξενοδοχείο. Ήμουν σίγουρος ότι θα κάνω αυτό που έπρεπε να κάνω. Και δεν είναι λίγο πράγμα να κάνει κανείς αυτό εδώ μέσα σε τούτο το γήπεδο. Ακριβώς. Το οποίο είχε 30.000 κόσμο, δεν σταμάτησε από το δευτερόλεπτο. Ποιο ήταν η συμπεριφορά του, θα πρέπει να το σημειώσουμε. Άψογη. Άψογη. Συμπεριφορά της διοίκησης, του κόσμου, στην πόλη που κατεβαίναμε ήταν άψογη πραγματικά. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Είμαι πανευτυχής. Ειλικρινά, δεν ξέρω. Πρόεδρε, οι Κύπροι ποδοσφαιρόφιλοι είναι αυτή τη στιγμή συντονισμένοι με τα συνδρομητικά κανάλια και ακούνε. Δεν μας βλέπουν, αλλά σας ακούνε και είναι ικανοποιητικό. Ακούνε τη φωνή, θα σας δουν πολλές φορές στη συνέχεια. Τι μήνυμα τους θέλετε εδώ από το Βελιγράδι όσο αφορά αυτή την προσπάθεια του ΑΠΟΕΛ και για τη συνέχεια, είτε στο θεσμό του Champions League που ευχόμαστε εκεί να είναι, είτε στο Europa League? Τι μήνυμα λοιπόν θέλετε κυρίως στους οπαδούς του ΑΠΟΕΛ, αλλά γενικότερα στο φύλαθλο κοινό της Κύπρου? Πρώτα θέλω να τους ευχαριστήσω για την άψογη συμπεριφορά τους και στη Λευκωσία και εδώ. Μετά να τους ζητήσω να έχουν εμπιστοσύνη στην ομάδα, εμπιστοσύνη στη διοίκηση. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για αυτή την ομάδα. Βέβαια, σήμερα αυτό ήταν μια νίκη του Κυπριακού Ποδοσφαίρου. Ελπίζω και παιδιά να τα καταφέρει, οπότε θα είναι ακόμα διπλή επιτυχία του Κυπριακού Ποδοσφαίρου. Και σε όλο τον κόσμο, απλώς να απολαμβάνουμε το ποδόσφαιρο, να ζούμε αυτές τις πολύ ευτυχισμένες στιγμές για την Κύπρο, τίποτα άλλο. Φαντάζομαι τώρα πλέον θα έχουν βγει και στους δρόμους στην Λευκωσία και σε όλη την Κύπρο για να πανηγυρίσουν. Είχε γίνει κάτι ανάλογο, θυμάστε πέρσι, με την φανταστική πορεία της ανόρθωσης. Όντως, κάτι που άξιζε στην ανόρθωση και φέτος κάτι που μέχρι τώρα μας αξίζει και εμάς. Πρόεδρε, το ΑΠΟΕΛ είναι πραγματικά μια ομάδα πολύ δυνατή, σκυλή. Το απέτυχε, όχι μόνο απόψε, ακολουθά μια πορεία του ΑΠΟΕΛ εκπληκτική εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Αυτό σας ικανοποιεί ιδιαίτερα γιατί είστε αυτή τη ομάδα. Υπάρχει κάποιο μυστικό πέρα της ικανότητας που έχει αυτή η ομάδα ποδοσφαιρικά? Κοιτάξτε, δεν είναι η ομοψυχία για πρώτη φορά από πολλά χρόνια. Υπάρχει μια ομοψυχία από όλους. Πρώην διοικητικούς, μη διοικητικούς, φίλαθλους. Και πιστεύω ότι οι παίχτες μεταξύ τους είναι πολύ καλά παιδιά, το κλίμα στα ποδητήρια. Ιδανικές συνθήκες. Ιδανικές συνθήκες. Γι' αυτό πιστεύω